Εκ μέρους της Pharmaceutical Trading Company και της Integris Pharma θέλουμε να σας καλωσορίσουμε στην ομιλία αυτή για τις πρωτοποριακές λύσεις στη διαχείριση και επούλωση οξέων τραυμάτων και χρόνιων ελκών. Θα είναι μία ομιλία, αλλά θα σας παρακαλέσω αν έχετε οποιαδήποτε ερώτηση, γιατί μπορεί να υπάρχουν όροι που να μην τους καταλαβαίνετε, σταματήστε με, σηκώστε ένα χέρι και ρωτήστε. Δεν θα κάνουμε καθηγητική ομιλία, οπότε αν χρειάζεστε κάποια διευκρίνηση και την ώρα που μιλάω μπορείτε να μας σταματήσετε, είναι πολύ πιο ωραίο, εγώ το προτιμώ. Λοιπόν, είμαι ο Γρηγόρης ο Δάσκος, είμαι γιατρός και είμαι υπεύθυνος του τμήματος Wound Care της Integris Pharma. Ασχολούμαι τα τελευταία 2,5 χρόνια με την θεραπεία τραυμάτων και ελκών και η εταιρεία μας ειδικεύεται στην επούλωση χρόνιων τραυμάτων και ελκών με σκευάσματα που ξεφεύγουν λίγο από το παραδοσιακό κομμάτι των απλών επιθεμάτων και πάνε σε πρωτοποριακές λύσεις, γι' αυτό και σε λύσεις τεχνολογίας, οι οποίες ουσιαστικά τι κάνουν, υπόσχονται ταχύτερη, καλύτερη επούλωση και καλύτερα αποτελέσματα για τους ασθενείς, φροντίζοντας το σύστημα υγείας. Και γιατί υπάρχει αυτή η ανάγκη, θα πάω πάρα πολύ γρήγορα. Η ανάγκη αυτή υπάρχει γιατί υπάρχει μια τεράστια κλινική και οικονομική επιβάρυνση, το ξέρουμε συστηματικά, από τα χρόνια τραύματα και τα έλκη στην κοινότητα. Ξέρουμε ότι υπάρχει αύξηση της επίπτωσης και των επιπλοκών. Μέχρι και 50% νοσηλευόμενων ασθενών πάσχουν από χρόνια τραύματα έλκη, θυμηθείτε κατακλήσεις, τραύματα που θέλουν θεραπεία, οι οποίες μπορούν να οδηγήσουν σε καινούργια προβλήματα, συνοσηρότητες κτλ. Αυξάνουν τη διάρκεια θεραπείας χωρίς λόγο των ασθενών και νοσηλείας τους μέσα στο νοσοκομείο, όταν έχεις χρόνια τραύματα και κυρίως έλκη. Δημιουργούν προβλήματα στη στελέχωση, δηλαδή χρειάζονται πολύ περισσότερο χρόνο από τους νοσηλευτές για να ασχολούνται με την περιποίηση των τραυμάτων, ειδικά με τις κατακλήσεις, αλλά και με τα υπόλοιπα τραύματα και έλκη. Και φυσικά υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στον αριθμό των διαφορετικών επιθεμάτων και λύσεων και υγρών που χρησιμοποιούνται για την θεραπεία. Οι διαδικασίες αποζημίωσης διαφέρουν από χώρα σε χώρα, αλλά το βασικότερο που πρέπει να κρατήσει κανείς στο μυαλό του είναι ότι ένα τραύμα, χρόνιο τραύμα ή έλκος κοστίζει κατά μέσο όρος 6,5 με 10.000 ευρώ όταν είναι δύσκολα επουλώσιμο, χωρίς να υπολογίζουμε, μόνο για τη θεραπεία του, χωρίς να υπολογίζουμε αν χρειαστούν παραπάνω νοσηλείες, επιπρόσθετες θεραπείες κτλ. Στην Ελλάδα, που υπάρχουν στοιχεία από τον ΕΟΠΗ, που είναι ο Οργανισμός Αποζημίωσης, ξέρουμε ότι το κόστος των επιθεμάτων κάθε χρόνο είναι 35.000 ευρώ, αλλά αν υπολογίσουμε το συνολικό κόστος των θεραπείων, εκτός από τα επιθέματα, γιατί θέλουμε πλήσεις, θέλουμε, εκατομμύρια, ναι, θα χρειαστούμε, εκτός από τα επιθέματα, θα χρειαστούμε και άλλες θεραπείες, αντιβιωτικά, παραμονή στο νοσοκομείο κτλ. Το κόστος υπολογίζεται 300 εκατομμύρια ευρώ, ενώ στην Μεγάλη Βρετανία υπολογίζουν ότι για χρόνια τραύματα ξοδεύουν το χρόνο 8 με 9 δισεκατομμύρια λίρες με στοιχεία του 2018. Άρα φαίνεται ότι υπάρχει ένα μεγάλο θέμα το οποίο πρέπει να καλυφθεί και πώς θα καλυφθεί, έχοντας καλύτερες, πιο πρωτοποριακές λύσεις που θα μειώσουν τον χρόνο νοσηλείας, που θα μειώσουν την επούλωση των τραυμάτων και ελκών. Και εδώ χρειαζόμαστε, δεν θα πάω σε αυτά, θα τα περάσω γρήγορα, θα πάμε στα προϊόντα που έχει η εταιρεία, τα οποία είναι προϊόντα καινοτομικής τεχνολογίας, όπως είναι το Altrazil, το Casiplik, τα επιθέματα Medco και το σύστημα βιοφωτονικής θεραπείας Lumihil. Πάμε να τα δούμε. Το Altrazil, το οποίο είναι αυτό εδώ, το βλέπετε, είναι ένα μετασχηματιζόμενο επίθεμα σε μορφή σκόνης. Είναι πάρα πολύ έξυπνο, γιατί είναι βιοσυμβατό. Πρακτικά η σκόνη αυτή αποτελείται από βιοπολιμερή, τα οποία είναι παρόμοια με αυτά που χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε τους φακούς επαφής, άρα εντελώς δεν αντιδρούν με τον οργανισμό. Τι κάνουνε, στρώνοντας τη σκόνη αυτή πάνω στο τραύμα και ενυδατώνοντάς της με λίγο φυσιολογικό ρο, η σκόνη αυτή σχηματίζει ένα φιλμ, άρα ένα εύκαμπτο φιλμ που προστατεύει το τραύμα. Εμποδίζει σε όλα τα μικρόβια να εισέλθουν μέσα στο τραύμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, το αφήνει ανεπηρέαστο, εμποδίζει λοιπόν τις επιλημώξεις που μπορεί να έχει ένα τραύμα. Ταυτόχρονα όμως, μέσω των μικροπόρων που δημιουργούνται, επιτρέπεται η είσοδος του οξυγόνου, άρα έχουμε την επιφάνεια του έλκους να οξυγονώνεται και
η περίσσια του υγρού που παράγεται από το έλκος απομακρύνεται, γιατί είναι έτσι κατασκευασμένο ώστε τα δύο συστατικά του, το ένα είναι υδρόφοβο και το άλλο υδρόφυλλο, το υδρόφυλλο ρουφάει εξίδρωμα και το υδρόφοβο το σπρώχνει προς τα έξω. Λειτουργεί ουσιαστικά όπως οι μεμβράνες Gore-Tex στα διανεμικά μας, που ταυτόχρονα βγάζουν την υγρασία, τον υδρότα προς τα έξω και άρα μας κρατάνε στεγνούς, ενώ παράλληλα μας κρατάνε και αδιάβροχους και λειτουργούν και σαν αντιανεμικά. Τι κάνει αυτό? Προστατεύοντας έτσι ένα τραύμα, το αφήνεις ανεπηρέαστο από εξωτερικά σε επιλημώξεις, όμως οξυγονώνεται το τραύμα και παράλληλα το περιβάλλον υγρασίας του είναι το ιδανικό. Άρα αφήνεις τον οργανισμό από κάτω να επουλώσει το τραύμα ιδανικά. Βλέπετε πώς γίνεται. Το πιο σημαντικό από αυτά, αν πάμε στη δεξιά πλευρά, είναι ότι... Γιατί έσβησα? Το στρώνουμε πάνω, μπορεί να παραμείνει πάνω στο τραύμα μέχρι και 30 μέρες. Στην πράξη δεν το αφήνουμε τόσο πολύ μεγάλο διάστημα, κάνουμε αλλαγές περίπου μία φορά τη βδομάδα ή κάθε 10 μέρες, έως και 2 εβδομάδες. Οι ιδέα αλλαγές δεν έχουν καμία σχέση με τις τυπικές αλλαγές που κάνουμε σε επιθέματα, δηλαδή δεν ξεκολλάμε κάτι για να ξαναβάλουμε κάτι, απλώς προσθέτουμε σκόνη. Ατραυματικά, επιβαρύνοντας τον ασθενή στο μίνιμουμ που χρειάζεται. Βγάζουμε δηλαδή την εξωτερική γάζα, προσθέτουμε σκόνη και τη ξανακλίνουμε. Και πάμε την επόμενη εβδομάδα ή μετά από 10 μέρες ή μετά από 15 μέρες, ανάλογα με το πόσο υγρό παράγει το τραύμα. Και ταυτόχρονα επουλώνεται. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα? Έχει πλεονεκτήματα και για τους ασθενείς και για την αποζημίωση και για τους παρόχους. Γιατί είναι και ολοκληρωμένο, δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε τραύμα κάθε αιτιολογίας, είτε πρόκειται για οξύ τραύμα, ένα τραυματισμό, έπεσα κάτω, σκίστηκα και θέλω να βάλω ένα επίθεμα. Μπορεί να χρησιμοποιήσω το αλτραζίλ αντί να βάλω κάποιο άλλο. Χρησιμοποιώντας όλα αυτά τα πλεονεκτήματα που σας είπα. Σε τραυματισμού, σε χειρουργία, σε χρόνια έλκη. Άρα μπορεί να το χρησιμοποιήσω σχεδόν στα πάντα. Ταυτόχρονα μειώνει δραματικά την ανάγκη αλλαγών. Σκεφτείτε ότι εάν για ένα τραύμα, ένα βαρύ έγκαυμα χρειάζεται κάθε μία, μερικές φορές και πολλές φορές τη μέρα ή κάθε 2 μέρες να κάνω αλλαγές, ενώ με το αλτραζίλ κάνω μία φορά τη βδομάδα, η επιβάρυνση για το προσωπικό στο νοσοκομείο ή το νοσηλευτικό προσωπικό ή των γιατρών που θα χρειάζεται μειώνεται κατά το 1, τουλάχιστον κατά τα 2 τρίτα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και παράλληλα έχει χαμηλότερα κόστη υλικών, γιατί και η νοσηλεία μειώνεται και ο χρόνος νοσηλείας μειώνεται και ο χρόνος του προσωπικού και το ότι δεν χρειάζεται να πετάμε τόσα πολλά επιθέματα όπως όταν αλλάζουμε συνεχώς κάθε 2-3 μέρες συνέχεια επιθέματα. Άρα μια εξαιρετική λύση. Βλέπετε εδώ πώς γίνεται, προσθέτουμε τη σκόνη, μπορούμε και να τη σπατουλάρουμε λίγο με ένα γλωσσοπίεστρο, προσθέτουμε λίγο φυσιολογικό ροστάγδιν, αυτό το δημιουργεί ένα φιλμ, εύκαμπτο φιλμ, το οποίο προστατεύει, όπως σας είπα, το τραύμα, οξυγονώνοντας το ταυτόχρονα και απομακρύνοντας την περίσσια των υγρών. Το κλείνουμε και σιγά σιγά αυτό, όσο αρχίζει να γεμίζει το τραύμα, να επουλώνεται ή το έλκος, σπρώχνεται προς τα πάνω, αυτό ξεραίνεται και αποπίπτει. Οι αλλαγές που κάνουμε, όπως είπα, δεν έχουν καμία σχέση με τις τυπικές αλλαγές. Απλώς προσθέτουμε σκόνη κάθε φορά. Βλέπετε εδώ την εφαρμογή, πώς γίνεται σε ένα έλκος, σε διαβητικό πόδι που έχει ήδη γίνει και amputation. Προσθέτουμε τη σκόνη, την ενυδατώνουμε, βάζουμε από πάνω μια γαζούλα για να μην κολλήσει, το δένουμε και αυτό είναι. Θα πάμε μετά από μία εβδομάδα, μετά από 10 μέρες να κάνουμε μία αλλαγή. Ενδιάμεσα ο οργανισμός θα είχε πουλώσει. Και θα σας δείξω περιστατικά. Ένα ευρύ φάσμα, σας το είπα ήδη, πρακτικά μπορείς οποιοδήποτε τραύμα, οποιοδήποτε χρόνιο έλκος να χρησιμοποιήσεις αυτό το σκεύασμα. Θα σας δείξω κιόλας το πώς είναι. Είναι αυτή η σκόνη. Την ρίχνω πάνω στο τραύμα, την ενυδατώνω και αυτό είναι όλο. Λοιπόν, κλινική εμπειρία. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, σε μια μελέτη που έγινε σε 12 περιστατικά, ήταν από τα πρώτα που γίνανε, μείωση πόνου κατά 83%, 15 λεπτά μετά την εφαρμογή της σκόνης. Άρα άμεση μείωση του πόνου. Γιατί καλύπτει το τραύμα, μειώνει την οξυδωτική βλάβη που έχει η επιφάνεια του τραύματος, άρα ηρεμεί ο οργανισμός και αυτό οδηγεί σε μείωση του πόνου. Αυτό ταυτόχρονα όμως τι κάνει? Συμπαρασύρει την κατανάλωση αντιβιωτικών, την κατανάλωση παυσίπονων, που σημαίνει ότι έχουμε μείωση και των φαρμάκων που χρησιμοποιούμε. Πολλαπλά επίπεδα
ωφελημάτων από την εφαρμογή της σκόνης, μείωση των επανεξετάσεων, δηλαδή πόσο συχνά χρειάζεται να πάει ο γιατρός ή ο νοσηλευτής να δει το τραύμα, κατά 67%, γιατί αντί για 3 φορές τη βδομάδα χρειάζεται 1 φορά τη βδομάδα να ασχοληθούμε με το τραύμα, και μείωση του χρόνου νοσηλείας κατά 2 μέρες, έδειξε αυτή η μελέτη, το οποίο αν το βάλουμε όλο μαζί, η μείωση του κόστους 6.000 ανά ασθενή. Με ταχύτερο αποτέλεσμα επούλωσης. Νομίζω ότι μιλάει από μόνο του και για την αποτελεσματικότητα και για την συνολικότερη βελτίωση του συστήματος. Βλέπουμε περιστατικά, παραδείγματος χάρη σε εφαρμογή δερματικών μοσχευμάτων. Πόσο γρήγορα κλείνουν τα περιστατικά αυτά. Εδώ κάτι που το είπαμε και προηγουμένως στο stand, καθήλωση αδερματικού μοσχεύματος. Έχουμε πάρει μόσχευμα από μια περιοχή και έχουμε προσθέσει κάπου αλλού, χωρίς να βάλουμε clips, χωρίς να βάλουμε ράματα, μόνο με τη σκόνη. Έτσι. Εντυπωσιακό, γιατί γλιτώνει πάρα πολύ πόνο στον ασθενή και βλέπετε ήδη έχει επιθυλιοποιηθεί το μόσχευμα μέσα σε 5 μέρες από την πρώτη εφαρμογή του Αλτραζίλ. Πάρα πολύ εντυπωσιακό, δεν χρειάζεται να αφαιρέσω τίποτα. Χειρουργικές τομές. Εδώ είναι μια καισαρική τομή όπου έχουμε χρησιμοποιήσει το Αλτραζίλ για να κλείσει πολύ πιο γρήγορα σε μια παχύσαρκη γυναίκα που έκανε καισαρική, πολύ πιο γρήγορα ήδη την 8η μέρα να κλείσει η ουλή, διατηρώντας και την ουλή πολύ καθαρότερη, ή εδώ σε ένα τραυματισμό με οστεοσύνθεση πλάκας. Εγκάβματα, πάρα πολύ σημαντική η μείωση του χρόνου και η μείωση του πόνου. Βλέπετε εδώ εγκάβματα από πυρκαγιά σε ένα παιδάκι 6 χρονών που έπαιρνε παυσίπονα 4 φορές τη μέρα, του βάλαμε 1 φορά Αλτραζίλ, 1 φιαλίδιο, μέσα σε 9 μέρες είχε αποκατασταθεί και κυρίως ο πόνος μειώθηκε κατά 80%, δηλαδή από 8,5, ξέρετε πώς μετράμε τον πόνο, του βάζουμε έναν άνθρωπο να μας πει από το 0 μέχρι το 10 που είναι ο χειρότερος πόνος ή 0 καθόλου, που σκοράριζε πριν 8,5 και μετά 2. Άρα σχεδόν έχει φύγει ο πόνος. Σε ένα παιδάκι που έπαιρνε παυσίπονα 4 φορές τη μέρα και δεν μπορούσε να ησυχάσει. Το ίδιο πράγμα ένα έγκαυμα από μαγειρικό έλαιο, το οποίο επίσης έχει βελτιωθεί μέσα σε 11 μόλις μέρες. Γενικά σε εγκάβματα, μικρά εγκάβματα, βλέπουμε δραματική βελτίωση μέσα σε λιγότερο από 2 εβδομάδες. Εγκάβματα ολικού πάχους, μέσα σε 7 μέρες καθήλωση, πούλωση χωρίς μόσχευμα. Χρόνια τραύματα, έλκη πιέσεως. Έλκη πιέσεως είναι οι γνωστές κατακλήσεις. Βλέπετε ο μέσος όρος θεραπείας 52 μέρες, κάτω από 2 μήνες, σε δύσκολα τραύματα που είναι μέχρι και κλάση 4, σημαίνει μια κατάκληση, ένα έλκος πίεσης που βλέπεις κόκαλο. Έχει φτάσει μέχρι το βάθος. Έλκη διαβητικού ποδιού, παρακαλώ. Έλκη διαβητικού ποδιού, επίσης πολύ βαθιά, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη. Τι έδειξε, μέση διάρκεια έλκους 33 μήνες. 33 μήνες σημαίνει σχεδόν 3 χρόνια. Ανοιχτά έλκη, τα οποία κλείσανε μέσα σε 45 μέρες, κάτω από 2 μήνες, με 6 εφαρμογές. Νομίζω ότι είναι δραματικά στοιχεία που εξηγούν γιατί ένα τέτοιο προϊόν μπορεί να αλλάξει τον τρόπο θεραπείας τραυμάτων και ελκών. Μελέτη σε φλεβικά έλκη φλεβικής αιτιολογίας, που ουσιαστικά τι έδειξε, δείτε εδώ, ποσοστά επούλωσης στις 12 εβδομάδες, είναι 3 μήνες. Όταν χρησιμοποιήσαμε standard of care, δηλαδή συμπίεση, πλύσεις των ελκών κτλ., 1 στα 10 έκλεισε μόνο του, 4 στα 10 κλείσανε με το Αλτραζίλ. Στο εξάμηνο, 4 στα 10 έχουν κλείσει χωρίς Αλτραζίλ, 9 στα 10 έχουν κλείσει με το Αλτραζίλ. Η διαφορά όμως, και εδώ είναι το πιο δραματικό, το έχω κρύψει εδώ έντεχνα, χρειαστήκαμε σχεδόν 200 αλλαγές με το standard of care, δηλαδή επιθέματα, γάζες κτλ. Πλύσεις, έναντι μόλις 24 με το Αλτραζίλ. Άρα, με 1/10 των αλλαγών επιθεμάτων, πέτυχα υπερδιπλάσια επούλωση. Αυτό μιλάει από μόνο του για την αποτελεσματικότητα. Και εδώ βλέπουμε ελληνική εμπειρία. Θα σας δείξω, δεν θα σας τα δείξω όλα, γιατί θα φάμε όλη τη μέρα. Είναι πραγματικά εντυπωσιακά στοιχεία. Αυτό είναι ένα περιστατικό στη μικροχειρουργική κλινική του ΚΑΤ. Ένας ασθενής με HIV, χρήστης ουσιών, υπατήτηδα, πολυοργανικός, έχει νοσηλευτεί
σε πολλά νοσοκομεία πριν καταλήξει στη μικροχειρουργική κλινική του ΚΑΤ. Βλέπετε εδώ την τεράστια βλάβη που έγινε, δεν φαίνεται δυστυχώς πάρα πολύ καλά λόγω του φωτός. Μια τεράστια βλάβη, έχει φάει όλο του το αντιβράχιο, την εσωτερική επιφάνεια με ένα αιχμηρό αντικείμενο. Όπως σας είπα, γύριζε από κλινική σε κλινική χωρίς να μπορεί να κλείσει αυτό, με αντιβιώσεις, με επιλημώξεις κτλ. Ξεκινήσαμε, αφού καθαρίσαμε εδώ το σημείο, ξεκινήσαμε και του βάλαμε αλτραζίλ. Αυτή η φωτογραφία, από αυτή τη φωτογραφία είναι μόλις 3 μέρες διαφορά. Σε όσους δεν είναι ειδικοί θα σας πω ότι βλέπουμε μια πολύ έντονη κόκκινη επιφάνεια που δεν υπήρχε εδώ. Αυτό σημαίνει καινούριος ιστός που αρχίζει να αναγεννάται. Λέγεται κοκκιώδης ιστός και αυτό είναι η ένδειξη της πουλωτικής διαδικασίας μέσα σε 3 μόλις μέρες. Σε ένα τέτοιο έγκαυρο. Σε μια τέτοια βλάβη. Επίσης, θα σας στήσω την προσοχή, δείτε τον Ντένοντα εδώ, ο οποίος έχει φαγωθεί, ο οποίος 3 εβδομάδες μετά, είναι η μέρα που πήρε εξιτήριο ο ασθενής, ο οποίος γύριζε εδώ και 5 μήνες από νοσοκομείο σε νοσοκομείο με λοιμώξεις και αντιβιώσεις, πολύ ισχυρές. Μέσα σε 3 εβδομάδες έχει πλέον κλείσει σχεδόν κάτω, πάνω έχει κλείσει και δείτε τον Ντένοντα πώς έχει αποκατασταθεί. Σε 3 εβδομάδες. Ο ασθενής έφυγε από το νοσοκομείο. Ερχόταν μία φορά τη βδομάδα στα εξωτερικά ιατρεία του ΚΑΤ και του κάναμε εκεί καινούριες εφαρμογές, δηλαδή του προσθέταμε λίγη σκόνη. Το τελικό αποτέλεσμα, 1,5 με περίπου 2 μήνες μετά, το βλέπετε, κάτω έχει κλείσει πλήρως, δείτε πώς ήτανε, έχει κλείσει πλήρως, πάνω έχει κλείσει πλήρως και προσθέθηκε και ένα μόσχευμα για να καλύψει όλη αυτή την επιφάνεια και το χέρι είναι πλέον λειτουργικό και κλειστό. Ο ασθενής, ο οποίος σε 2 μήνες, με την πλειοψηφία των εφαρμογών σε εξονοσοκομιακή βάση, στα εξωτερικά ιατρεία, ένας ασθενής ο οποίος για 5 μήνες πρακτικά ήταν πεταμένος, δεν ξέραν τι να τον κάνουν. Πάρα πολλά άλλα περιστατικά που είναι τρομερά εντυπωσιακά. Δείτε αποτελέσματα από ένα χέρι, τραυματισμός μετά από πτώση από αερόστατο. Παγιδεύτηκε το χέρι της κάτω στις διακοπές στο Ντουμπάι, παγιδεύτηκε το χέρι της κάτω από τον σάκο τον κάδο του αερόστατου. Αυτό είναι 2 μήνες μετά. Πάλι οι περισσότερες εφαρμογές γίνανε στα εξωτερικά ιατρεία. Ένα παιδί 15 χρονών που έσκασε η κροτίδα βεγγαλικό στα χέρια του. Είναι πάρα πολύ σύνηθες. Κάθε Πάσχα τα νοσοκομεία είναι γεμάτα από τέτοια περιστατικά. 15χρονος από την Κάλυμνο. Έφυγε και αυτός στις 3 εβδομάδες. Δείτε το χέρι του 2 μήνες μετά. Κάνανε και μια επιπρόσθετη πλαστική και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα τον Νοέμβριο του 2025. Εμείς τον πρώτο είδαμε Απρίλιο, τον Ιούλιο έγινε η τελική αποκατάσταση και αυτό είναι το χέρι του μετά από τις επιπρόσθετες πλαστικές. Ό,τι καλύτερο μπορούσε να γίνει σε ένα χέρι που το δυναμίτησε μόνος του ο πιτσιρικάς. Ο οποίος ερχόταν από την Κάλυμνο. Μια φορά κάθε εβδομάδα ερχόταν στα εξωτερικά ιατρεία από την Κάλυμνο. Η προηγούμενη κυρία ερχόταν από το Ηράκλειο. Και οι δύο την ίδια μέρα, ο ένας από το Ηράκλειο, ο άλλος από την Κάλυμνο, για να κάνουν τις θεραπείες τους. Δηλαδή, να τους προσθέσουμε λίγη σκόνη, δυστυχώς. Δεν θα σας το δείξω αυτό. Αυτό επίσης είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και νομίζω θα κλείσουμε εδώ. Ένα εκτεταμένο έλκος σαρκό αιτιολογίας. Σαρκό είναι μια δύσκολη κατάσταση διαβητικού ποδιού με μεγάλη ανατομική διαφορά. Δείτε αυτό το έλκος ανοιχτό για 2 χρόνια. 2 μήνες μετά το έλκος έχει κλείσει. Πρακτικά. Ήταν ανοιχτό 2 ολόκληρα χρόνια παρά τις full θεραπείες που έκανε ο γιατρός, ο οποίος είναι πάρα πολύ εμπειρος στη θεραπεία τραυμάτων και ελικών. Διαβητικά έλκη. Έγκαυμα, ολικό, πάνω κάτω, μπρος πίσω, 2 μήνες. Αυτό επίσης είναι ένα εξαιρετικά εντυπωσιακό περιστατικό από ένα τροχαίο ατύχημα που έχει γδαρθεί όλη η έσω επιφάνεια του χεριού, το στήθος κτλ. Βλέπετε την τεράστια τρύπα που υπήρχε εδώ. Αυτό είναι 2 μήνες μετά, έχει αποκατασταθεί με ουλή. Το τραύμα αυτό, το οποίο ήταν γεμάτο λίμωξη, με τριπλή αντιβίωση, πολύ ισχυρή με ακινητομπάκτερ κτλ. Όποιος έχει σχέση, νομίζω, καταλαβαίνει πόσο δύσκολη ήταν η κατάσταση. Παρ' όλα αυτά έχει κλείσει σε 2 μήνες. Το χέρι είναι πλέον λειτουργικό. Και εδώ. Το σημαντικότερο από όλα σας το είπα, νομίζω, πέρα από την εντυπωσιακή αποτελεσματικότητα στην επούλωση και στην ταχεία επούλωση και στην ολοκληρωτική επούλωση, είναι ότι ο μέσος αριθμός αλλαγών είναι λιγότερο από 80% σε σχέση με συμβατικά επιθέματα.
Έχουμε νοσηλευτικό χρόνο, ο οποίος είναι τουλάχιστον ο μισός σε σχέση με συμβατικά και θέματα, και ο νοσηλευτικός χρόνος που απαιτείται 89%, δηλαδή 90% λιγότερο. Γι' αυτό το λόγο το συγκεκριμένο υλικό έχει υιοθετηθεί από τον Αμερικάνικο στρατό, ο οποίος πλέον το έχει βάλει σαν standard of care στις κλινικές βετεράνων που έχει, γιατί είναι πολύ οικονομικό. Γλιτώνει χρόνο νοσηλείας, γλιτώνει χρόνο από τους νοσηλευτές, γλιτώνει χρόνο από τους γιατρούς και πουλώνει τα έλκη, μειώνοντας το χρόνο νοσηλείας των ασθενών συνολικότερα. Πάμε να δούμε το δεύτερο προϊόν, το οποίο είναι ένα σπρέι αναγεννητικός παράγοντας βιομιμητικός της θεμέλιας ουσίας. Το σπρέι είναι αυτό εδώ, το βλέπετε την εικόνα του. Πρακτικά να πω δύο πράγματα για την λειτουργία του δέρματος για όσους δεν το γνωρίζουν. Το δέρμα μας ξέρουμε ότι αποτελείται από κύτταρα και από μεσοκυτάρια ή θεμέλια ουσία. Ουσιαστικά φανταστείτε σε έναν τοίχο με τα τούβλα που είναι τα κύτταρα και την ενδιάμεση ουσία που τα συγκρατεί μεταξύ τους, έτσι, που είναι η θεμέλια ουσία. Όταν έχουμε ένα περιβάλλον τραύματος ή κυρίως ένα περιβάλλον έλκους, δηλαδή ένα χρόνιο τραύμα, το οποίο ουσιαστικά γιατί χρονίζει, γιατί μένει πολύ διάστημα σε περιβάλλον λίμωξης, φλεγμονής, ο οργανισμός καταστρέφει και δομικά στοιχεία αυτού του χωροδικτυώματος που στηρίζει τα κύτταρα και γι' αυτό δεν μπορεί να πουλωθεί, γι' αυτό δεν μπορεί να κλείσει. Τι κάνουμε λοιπόν εμείς? Πήραμε ένα από τα βασικά δομικά μόρια αυτού του σκελετού, το αντικαταστήσαμε βιολοτεχνολογικά με ένα μόριο που είναι πολύ πιο ανθεκτικό στην ενζηματική δράση που τα ίδια μας τα κύτταρα εκλείουν, τα μακροφάγα μας, τα αμυντικά κύτταρα του οργανισμού. Βάζοντας λοιπόν μέσα, υποκαθιστώντας το μόριο αυτό με ένα πολύ πιο ανθεκτικό μόριο, τι κάνουμε? Δίνουμε δυνατότητα στο χωροδικτύωμα αυτό να μείνει πολύ περισσότερο καιρό σταθερό, άρα δίνουμε την ευκαιρία στον οργανισμό να αναπλάσει και να κλείσει την τρύπα, που είναι το έλκος. Πάρα πολύ έξυπνο, το οποίο ουσιαστικά έχει δείξει ότι μπορούμε πάρα πολύ γρήγορα να κλείσουμε σε διαβητικά έλκη, σε αρτηριακά έλκη, να κλείσουμε πάρα πολύ γρήγορα έλκη με έναν ψεκασμό 2 φορές τη βδομάδα. Μια πάρα πολύ εύκολη θεραπεία, η οποία επίσης μπορεί να συνδυαστεί και με την προηγούμενη θεραπεία. Δηλαδή, μπορώ να ψεκάσω και μετά να βάλω από πάνω το επίθεμα το μετασχηματιζόμενο. Ή θα σας δείξω μετά και το επίθεμα χαλκού, που είναι αντιμικροβιακό. Υπάρχει και τα δύο από αυτά τα προϊόντα είναι πάρα πολύ καλά τεκμηριωμένα και είναι στη διάθεσή σας στα site της εταιρείας. Έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες και στην Ελλάδα. Η πρώτη μελέτη που είχε γίνει το 2016 από 2 από τα μεγάλα διαβητολογικά κέντρα στην Αθήνα, στην Ελλάδα, της Αλεξανδρούπολης με τον κύριο Παπάνα, που είναι και ο αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Διαβητικού Ποδιού, και τον κύριο Τεντελούρη, που είναι ο υπεύθυνος του Διαβητικολογικού Κέντρου στο Λαϊκό Νοσοκομείο στην Αθήνα, 2 τεράστια νοσοκομεία. Και αυτή η μελέτη που επίσης έγινε στο Λαϊκό Νοσοκομείο, πρόσφατα δημοσιεύτηκε το 2024, η οποία τι μας έδειξε, τι κάνανε? Κάτι πολύ απλό. Πήρανε έλκη διαβητικά, τα αφήσανε για 3 μήνες με τη στάνταρ θεραπεία, πλύσιμο, γάζες κτλ. Και μετά στους μισούς ασθενείς τους αφήσανε να συνεχίσουν έτσι για άλλους 3 μήνες, ενώ στους μισούς προσθέσαν κασιπλίκ. Τι έδειξε λοιπόν? Σε αυτούς που δεν πήρανε κασιπλίκ, το συγκεκριμένο σπρέι, κλείσανε 0%. Δηλαδή κανένα έλκος δεν έκλεισε στο εξάμηνο. Παραμείνανε ανοιχτά. Ενώ αυτά που πήραν κασιπλίκ, 1 στα 3 έκλεισε μέσα σε 6 μήνες. Στους 3 επόμενους μήνες θεραπείας. Και όσον αφορά την επούλωση κατά τουλάχιστον 80%, δηλαδή όχι το πλήρης επούλωση 100%, αλλά που είχαν κλείσει σε πολύ μεγάλο βαθμό, 13% αυτά που δεν πήραν κασιπλίκ, ενώ 2 στα 3 κλείσαν κατά τουλάχιστον 80%. Μιλάμε για μια δραματική μείωση, βελτίωση αποτελεσματικότητας με το προϊόν σε σχέση με το να μην το χρησιμοποιώ. Μια μελέτη τυχιοποιημένη από μεγάλο ελληνικό νοσοκομείο, που αποδεικνύει την αποτελεσματικότητά του, όπως επίσης και σε πάρα πολλές άλλες ενδείξεις, όπως εδώ σε πολύ σοβαρά τραύματα χειρός που χρειαζόταν να διατηρήσουμε και την κινητικότητα, παίρνανε και αντιβιωτικά, που βοήθησε πάρα πολύ και στην επαναγγείωση και στο κλείσιμο των ελκών. Συμπερασματικά λοιπόν το κασιπλίκ τι κάνει? Βελτιώνει, καταρχάς επιταχύνει και βελτιώνει τον ιστό. Ανακουφίζει γρήγορα από τον πόνο, δεν έχει ανεπιθύμητες ενέργειες, γιατί πρακτικά αντικαθιστά σε ένα μόριο με ένα άλλο.
Μειώνει το χρόνο φροντίδας του έλκους, επουλώνει γρήγορα και πλήρως και με τη μορφή του σπρέι. Παλιότερα υπήρχε σε αμπούλες υγρό και βρέχαμε μια γάζα και τη βάζαμε πάνω. Τώρα με το σπρέι πανεύκολο, ψεκάζεις, τελείωσε. Μετά από 3-4 μέρες ψεκάζω λίγο παραπάνω και τελειώνει η υπόθεση. Πάμε να δούμε το τρίτο, το οποίο είναι μια άλλη κατηγορία προϊόντων. Τα αντιμικροβιακά επιθέματα είναι αυτά εδώ. Όσοι ασχολείστε με φροντίδα τραυμάτων και ελικών, γνωρίζετε ότι υπάρχουν επιθέματα αργύρου από πολύ παλιά και χρησιμοποιούνται και ευρέως. Ο άργυρος είναι ένα αντιμικροβιακό μέταλλο, το οποίο όταν το βάλεις το επίθεμα που είναι ποτισμένο σε άργυρο, κάνει αντιμικροβιακή δράση, σκοτώνει μικρόβια στην επιφάνεια του τραύματος ή του έλκους. Ο χαλκός είναι επίσης γνωστός από την αρχαιότητα ότι κάνει το ίδιο πράγμα, έχει την αντιμικροβιακή δράση, πολύ ισχυρή και μάλιστα είναι γνωστή από την αρχαιότητα. Το έχουν χρησιμοποιήσει αρχαίοι Αιγύπτιοι, οι Κινέζοι, οι Έλληνες για θεραπεία ελικών ποδιών, δέρματος, ματιών, κολπικών, πνευμονικών, γαστρεντερικών διαταραχών. Ξέρετε ότι χρησιμοποιούμε χάλκινα βραχιόλια για τη θεραπεία της αρθρέτιδας. Ξέρετε ότι χρησιμοποιούμε στα νοσοκομεία, βάζουν στις κάσες, από τις πόρτες χαλκό περίγραμμα γιατί μειώνει αυτή τις λοιμώξεις. Οι Ρωμαίοι, οι Μάγιας, οι Ίγκας, γενικά είναι γνωστό από την αρχαιότητα ότι ο χαλκός έχει πολύ ισχυρή αντιμικροβιακή δράση και μπορεί να λειτουργήσει πάρα πολύ καλά. Η διαφορά μεταξύ του χαλκού, που είναι ένα καινούριο προϊόν, και του αργύρου είναι ότι ο χαλκός, ενώ ο άργυρος μάλλον μπορούμε να το χρησιμοποιούμε για σχετικά λίγο χρονικό διάστημα, δεν συνιστάται να χρησιμοποιείται πάνω από 2 έως 4 εβδομάδες. Γιατί κάνει βλάβη στο δέρμα σε πολύ ψηλές δόσεις. Ο χαλκός, επειδή είναι κάτι που το έχουμε μέσα στο δέρμα μας, ούτως ή άλλως, είναι ιχνοστοιχείο που το έχουμε στο δέρμα μας, δεν κάνει καμία βλάβη. Το αντίθετο, βοηθάει πέρα από την αντιμικροβιακή δράση και στην επούλωση. Γιατί βοηθάει την αγκιογέννηση, βοηθάει την ανάπτυξη κολαγόνου, άρα έχουμε ένα ισχυρό αντιμικροβιακό που όταν το βάλουμε πάνω στο τραύμα θα σκοτώσει μικρόβια και παράλληλα θα βοηθήσει το δέρμα να επουλωθεί. Το είπα, ισχυρή αντιμικροβιακή δράση και επουλωτική δράση. Επίσης, πολύ σημαντικό, επειδή ο τρόπος δράσης του είναι ουσιαστικά καταστρέφει τις μεμβράνες γύρω από τα μικρόβια, δεν δημιουργεί ανάπτυξη αντίστασης, άρα δεν είναι όπως τα αντιβιωτικά που θα κάποια στιγμή όταν τα χρησιμοποιήσεις θα αναπτυχθεί αντίσταση και μετά τα μικρόβια δεν θα ανταποκρίνονται. Εντάξει, τώρα αυτό δεν θα το συζητήσουμε πώς γίνεται. Αυτά είναι τα επιθέματα, σας το έδειξα. Μπαίνουν πάνω στο τραύμα με την πορτοκαλί επιφάνεια. Υπάρχουν σε 2 επίπεδα, επιθέματα 2 επιπέδων και επιθέματα 3 επιπέδων, τα οποία είναι πιο απορροφητικά και μπορούμε να τα βάλουμε και σε πιο βαθιά τραύματα και ουλές. Βλέπουμε υπάρχουν σε διαφορετικά μεγέθη και σχήματα με κολλητικό ή μη κολλητικό περίγραμμα. Αυτό είναι, ας πούμε, ένα μη κολλητικό. Υπάρχουν και άλλα που είναι πιο μικρά και έχουν γύρω-γύρω το κολλητικό που μπορείς να το βάλω αυτόνομα πάνω στο τραύμα. Αυτό θα χρειάζεται να το καλύψω με κάτι άλλο από πάνω. Τώρα δεν θα σας δείξω πάλι φωτογραφίες γιατί πραγματικά είναι εντυπωσιακές πόσο γρήγορα μπορεί τραύματα που έχουν μείνει για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, όπως εδώ ένα φλεβικό έλκος με περιελικό διφλεγμονή και όλα, δύσκολο τραύμα, βλέπετε νεκρώσεις κτλ. Έχει βελτιωθεί πάρα πολύ γρήγορα. Βλέπετε και εδώ από τον Νοέμβριο του 19 στον Οκτώβριο του 20 ένα έλκος σε ένα πολύ δύσκολο ασθενή που έπαιρνε για 7 μήνες θεραπεία με αρνητική πίεση και όπως γνωρίζετε η αρνητική πίεση είναι και πολύ δύσκολη και πολύ κοστοβόρα. Πόσο γρήγορα έχουν κλείσει, εντυπωσιακά αποτελέσματα σε πάρα πολύ δύσκολα τραύματα και έλκη, όπως επίσης και στη μείωση των ουλών. Δείτε εδώ πώς εξελίσσεται η ουλή και τι έχει μείνει. Προφανώς υπάρχει μελέτη συγκριτική με την θεραπεία αρνητικής πίεσης, η οποία είναι μία από τις θεραπείες που χρησιμοποιείται πάρα πολύ και στην Ελλάδα και νομίζω και στην Κύπρο, από ό,τι κατάλαβα. Πάρα πολύ καλή θεραπεία, η θεραπεία της αρνητικής πίεσης. Δείτε τι κάνουν τα επιθέματα χαλκού. Η μελέτη αυτή ήταν μη κατωτερότητας, δηλαδή ήθελε να δείξει ότι δεν υπάρχει καμία διαφορά αποτελεσματικότητας μεταξύ της αρνητικής πίεσης και των επιθεμάτων χαλκού και αυτό το έδειξε πραγματικά. Η διαφορά ποια είναι? Ότι έχω την ίδια αποτελεσματικότητα με το 1/10 του κόστους. Και στην ευκολία, πολύ καλύτερο, και στο χρόνο εφαρμογής, το κόστος δεν το συζητώ, η διαφορά είναι συντριπτική.
έχει χρησιμοποιηθεί σε πάνω από 18 χώρες, σε πάνω από 40.000 τραύματα, σε όλων των ειδών αιτιολογίες τραυμάτων, είτε οξέων είτε χρόνιων ελικών. Και πραγματικά είναι μια θεραπεία που μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στο να επιταχύνει και κυρίως να κρατήσει χαμηλά το κόστος της επαθμητικής θεραπείας. Και τέλος, μια τεχνολογία που δεν την έχουμε αυτή τη στιγμή εδώ, αλλά θα σας πω πολύ λίγα πράγματα γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Είναι μια τεχνολογία φωτός, βιοφωτονική θεραπεία, η οποία συνδυάζει την δυνατότητα χρήσης μπλε ή κόκκινου φωτός, το οποίο ξέρετε ότι χρησιμοποιείται σε λέιζερ, σε θεραπείες χαμηλής φωτοδυναμικής. Συγγνώμη. Αυτό είναι το πώς γίνεται. Η λάμπα, υπάρχει μια γέλη, η οποία γέλη αυτή έχει χρωμοφόρα. Φανταστείτε τα χρωμοφόρα αυτό μέσα στο τζέλ. Υπάρχουν μικρά μόρια, τα οποία μόρια είναι σαν πρισματάκια. Σπάνε το κόκκινο φως ή το μπλε φως που έρχεται από τη λάμπα σε πολλά μήκη κύματος. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί το μπλε φως δρά μόνο στην επιφάνεια του δέρματος. Κάνει αντιμικροβιακή δράση στην επιφάνεια του δέρματος. Το χρησιμοποιούμε, ας πούμε, για ακμή, για επιφανειακές βλάβες, γιατί αποστηρώνει το δέρμα, σκοτώνει μικρόβια. Όμως, το πράσινο φως διεισδύει βαθύτερα μέσα στο δέρμα, ενεργοποιεί τους συνοβλάστες, ενδοθυλιακά κύτταρα, αρχίζει λοιπόν να βοηθάει και στην αναπαραγωγή και στην επούλωση. Το κίτρινο φως μπαίνει ακόμα πιο βαθιά μέσα στο δέρμα και διεισδύει μέχρι το στρώμα των δερματικών θυλών, εμπλέκεται στη ρύθμιση του ATP, δηλαδή την παραγωγή ενέργειας του δέρματος, και τη συνοβλαστική δραστηριότητα. Η συνοβλαστική δραστηριότητα σημαίνει ότι αρχίζω και παράγω κολαγόνο και αρχίζω και παράγω ουσία δερματική. Αρχίζω και γεμίζω το δέρμα, πέρα από την αντιμικροβιακή δράση. Και το κόκκινο φως ενεργοποιεί τα αγκία, φτάνει πάρα πολύ βαθιά, ενεργοποιεί αγκία, μειώνει τη φλεγμονή, βελτιώνει την πούλωση των πληγών και κυρίως αυξάνει το κολαγόνο. Γεμίζει το δέρμα. Ξέρετε ότι κάνουμε ενέσεις κολαγόνου στα αισθητικά Ινστιτούτα, κάνουμε ενέσεις κολαγόνου. Εδώ κάνουμε το δέρμα από μόνο του να παράγει το δικό του κολαγόνο, ενεργοποιώντας το. Βάζουμε μια μπαταρία ουσιαστικά και το βάζουμε να φτιάξει, το οποίο είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε. Άρα, σπάζοντας το φως σε διαφορετικά μήκη κύματος και διεισδύοντας μέσα και κάνοντας παράλληλα όλες αυτές τις δράσεις ταυτόχρονα, έχουμε ένα πολύ καλύτερο και αισθητικό αλλά και αντιμικροβιακό αποτέλεσμα. Βλέπετε εδώ τι γίνεται σε κυταρικό επίπεδο, ενεργοποίηση των μυτοχονδρίων. Τα μυτοχονδρία είναι τα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας των κυτάρων μας. Όταν τα φωτίσουμε με κόκκινο φως, παίρνουν μπρος και αρχίζουν και παράγουν ενέργεια. Είναι σαν εργοστάσια ηλεκτρισμού μέσα στο δέρμα μας. Αντιφλεγμονώδεις δράσεις, remodeling, δηλαδή αναδιαμόρφωση του δέρματος. Ενεργοποίηση των ινοπλαστών που παράγει κολαγόνο και μάλιστα το καλό κολαγόνο, γιατί υπάρχουν διάφορα είδη κολαγόνου. Και βελτίωση της μικροαγγείωσης, άρα περισσότερα αγγεία, τα οποία φέρνουν και υγρασία, φέρνουν θρεπτικά στοιχεία στο δέρμα και το βοηθούν να αναπλαστεί. Πολλά ωφέλη, τα είπαμε ήδη, και τα πλεονεκτήματα είναι ότι δεν είναι επεμβατικό. Δεν βάζω βελόνες, δεν βάζω τίποτε άλλο. Φωτίζω το δέρμα και το κάνω να ενεργοποιηθεί και να παράγει και ουσίες και να κάνει αντιφλεγμονώδη δράση που βοηθούν το δέρμα να βοηθηθεί. Είτε πρόκειται για τραύμα, είτε πρόκειται για έλκος, είτε πρόκειται για μια επιφανειακή βλάβη, όπως είναι παραδείγματος χάρη οι βλάβες της ακμής, είτε πρόκειται και για αισθητική δραστηριότητα που είναι ότι θέλω να γεμίσω το δέρμα, να μειώσω τις ρητίδες, να φτιάξω το δέρμα. Άρα έχουμε μία τεχνολογική λύση που ταυτόχρονα μας δίνει και θεραπευτικά αποτελέσματα και αισθητικά αποτελέσματα, πώς ενεργοποιώντας το δέρμα να γίνει από μόνο του καλύτερο. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Βλέπετε εδώ σε οξέα τραύματα πόσο γρήγορα μπορεί να βελτιώσει. Εδώ είχε η εγκριτική του μελέτη που μελετήθηκαν 99 τραύματα τα οποία είχαν μείνει ανοιχτά για 35,5 μήνες, 3 χρόνια παρακαλώ. Σε 3 μήνες θεραπείας αυτά τα έλκη κλείσανε κατά 82% με σχεδόν 100% ικανοποίηση των ασθενών, μείωση κατά 80% της επιφάνειας των ελικών, δεν εμφανίστηκαν επιλημώξεις, προφανώς γιατί έχει και αντιμικροβιακή δράση όπως είπαμε, και ασφάλεια η οποία φτάνει το 100%. Δεν έχει σχεδόν καμία παρενέργεια. Έτσι. Γιατί τι κάνεις, αυξάνεις την ενέργεια μέσα στο δέρμα και το βάζεις να κάνει αυτά που κάνει ούτως ή άλλως. Απλώς τα κάνει καλύτερα γιατί έχει περισσότερη ενέργεια.
Πάλι περιστατικά, εντάξει, είναι δραματική η βελτίωση και επίσης είναι μια θεραπεία που μπορεί να συνδυαστεί με τις προηγούμενες θεραπείες, γιατί είναι τελείως διαφορετικός ο τρόπος δράσης της. Άρα μπορώ να ψεκάσω, μπορώ να χρησιμοποιήσω το αλτραζίλ και να φωτίσω από πάνω, αν χρειαστεί. Τα τρία διαφορετικά σκευάσματα, το LumiHeal είναι ιατροτεχνολογικό προϊόν κλάσης 2α. Αυτό που διαφέρουν μεταξύ τους είναι γέλη. Έχουμε άλλα χρωμοφόρα, σπάνε το φως λίγο διαφορετικά. Άρα έχουμε το LumiHeal, το οποίο χρησιμοποιούμε σε τραύματα και έλκη. Έχουμε το Kleresca, το οποίο χρησιμοποιείται στην δερματολογία κυρίως για τη θεραπεία της ακμής, μπλε φως κυρίως επιφανειακά, θεραπεία της ακμής και της ροδόχωρου ακμής, και το Lumixa, το οποίο είναι το καθαρά αισθητικό με τρεις διαφορετικές γέλες, που το ένα κάνει skin normalizer, δηλαδή βελτιώνει την ποιότητα του δέρματος, μπορεί να χρησιμοποιηθεί αντίστοιχα με το Kleresca και για επιφανειακές βλάβες. Έχουμε το Collagen Booster, που ουσιαστικά τι κάνει, ενεργοποιεί το δέρμα να παράγει περισσότερο κολαγόνο. Αντί να κάνουμε ενέσεις κολαγόνου, βάζουμε το δέρμα μόνο του, του δίνουμε το boost να παράγει το δικό του κολαγόνο, το οποίο είναι ό,τι καλύτερο φυσικά. Και το Age Control, το οποίο ουσιαστικά μειώνει και όλα τα σημεία γύρανσης, δηλαδή οι ρητίδες, τις γραμμές του προσώπου κτλ. Και πραγματικά 5 θεραπείες σε 5 εβδομάδες, μία φορά τη βδομάδα, έχουν εντυπωσιακά αποτελέσματα. Θα σας δείξω κάποιες εικόνες, αλλά πραγματικά πρέπει να το δει κανείς. Εδώ βλέπετε ακμή, πόσο γρήγορα βελτιώνεται. Ακμή έχουμε ελληνική μελέτη που έγινε στο νοσοκομείο Συγκρός, split face, δηλαδή έχουν φωτίσει το μισό πρόσωπο, ενώ το άλλο μισό δεν το έχουν φωτίσει. Η πλευρά του προσώπου που φωτίστηκε, μειώθηκε η βαρύτητα της ακμής κατά 2 σκάλες από τις 4 που υπάρχουν. Δηλαδή, πολύ πολύ βαριά ακμή με ουλές και τα λοιπά έχει πέσει και έχει γίνει σχεδόν φυσιολογική. Και εδώ με το Kleresca βλέπετε τις βλάβες σχεδόν σειραίουσες, οι οποίες έχουν σχεδόν εξαφανιστεί. Το ίδιο σε άντρα με ακμή, με πολύ μεγάλες βλάβες και ουλές που έχουν ομαλοποιηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό μέσα σε 16 εβδομάδες, 4 μήνες. Αυτοί είναι ασθενείς που συνήθως γυρνάνε από ιατρείο σε ιατρείο, παίρνουν ρετινοειδή, παίρνουν αντιβιωτικά, παίρνουν πάστες για χρόνια και ταλαιπωρούνται συνεχώς. Το αποτέλεσμα το οποίο διατηρείται, γίνεται η θεραπεία 3 με 4 μήνες περίπου και διατηρείται και πάνω από 1 χρόνο, πολλές φορές και forever. Το ίδιο, βλέπετε, γυναίκα με σοβαρή ακμή, κοιτάξτε εδώ τις σειραίουσες βλάβες, κυστικές σχεδόν, μετά από 20 εβδομάδες έχει σχεδόν καθαρίσει, απλώς ενεργοποιώντας το δέρμα με φως. Αυτά. Ερωτήσεις. Το πρωτοτυπικό μου δηλαδή κανονικά στην Κύπρο. Τα προϊόντα αυτά έχουμε ξεκινήσει, είναι η πρώτη τους εμφάνιση στην Κύπρο, τώρα ανοίγει η αυλαία, οπότε θα κυκλοφορήσουν το επόμενο διάστημα μέσω της εταιρείας. Θα κυκλοφορηθεί στην φαρμακεία, δηλαδή μόνο νοσοκομεία διατηρείται. Αυτά θα τα προμηθεύεστε σε πρώτη φάση κυρίως από την εταιρεία. Να. Τώρα τα υπόλοιπα, σας λέω, είναι πολύ πρόσφατη η εισαγωγή τους σαν σκεπτικό στην Κύπρο, οπότε σε λίγο καιρό θα έχουμε πολύ περισσότερο να πούμε γύρω από τον τρόπο διάθεσης, αλλά αυτή τη στιγμή ο τρόπος διάθεσης είναι μέσω της εταιρείας. Υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία, είναι από τα πιο μελετημένα, γιατί είναι τεχνολογικά προϊόντα, από τα πιο μελετημένα, έχουν πάρα πολλές μελέτες από πίσω τους και στην αποτελεσματικότητα, όπως βλέπετε, και στην ασφάλεια, και πραγματικά αλλάζουν το τοπίο. Έτσι, δεν είναι απλές γάζες και απλές κρέμες και αλυφές. Αλλάζουν τον τρόπο που επουλώνονται τα τραύματα και τα έλκη, όπως είδατε και αισθητικά, όχι μόνο. Και τα αισθητικά αποτελέσματα είναι δραματικά. Παρακαλώ. Ναι. Πόσο βάθος, όταν έχεις μια δουλειά είναι πολύ βάθος, ναι. Δεν είναι μόνο η σκόνη κάτω, κλείνουμε από πάνω. Μιλάτε για το αλτραζίλ τώρα, για τη σκόνη. Η σκόνη, αυτό που κάνουμε είναι, αν είναι πολύ βαθύ το τραύμα, ποτέ δεν το γεμίζουμε με σκόνη. Όχι να γεμίσει. Όχι. Αυτό που κάνουμε είναι ρίχνουμε τη σκόνη, στρώνεται ένα στρώμα τρισδιάστατα, το οποίο είναι περίπου 2 χιλιοστά. Το βρέχουμε και αυτό κάνει Τώρα, αν παράγει το τραύμα ή το έλκος, παράγει αρκετό υγρό, θα προσθέσουμε άλλη μία στρώση να πάει γύρω στα 4-5 χιλιοστά. Αν βγάζει πολύ περισσότερο, θα πρέπει από πάνω να βάλουμε κάποιο απορροφητικό επίθεμα, τύπου υδρογέλης, τύπου αλγινικό κτλ. Και από πάνω θα το καλύψουμε με μια απλή γάζα. Αυτό που
Άρα με γυρίσει που είναι γνωστό, χρειάζεται αυτό που είπατε εσείς, όχι μόνο η στρώση. Θα μπει, Αυτά έχουν πολύ σημασία. όταν θα ρίξω μέσα, συνήθως αυτό που κάνουμε είναι γυρνάμε λίγο με ένα γλωσσοπίεστρο, με ένα μπατόν, βάζουμε και μέσα στα κανάλια. Το βασικό είναι ότι χτίζουμε γύρω-γύρω την επιφάνεια με μια πολύ λεπτή στρώση του προϊόντος. Τώρα, αν έχει πάρα πολύ εξίδρωμα, αυτό που συνήθως κάνουμε, μιλάμε για όμως τραύματα που πλημμυρίζουν στα υγρά, τότε συνήθως είτε χρησιμοποιούμε κάποια άλλη θεραπεία πριν, παραδείγματος χάρη αρνητική πίεση για 2-3 μέρες μέχρι να μειωθεί το εξίδρωμα και στη συνέχεια βάζουμε το προϊόν. Η διαφορά είναι ότι όταν θα βάλεις αλτραζίλ, αφού βάζω βάκα, ας πούμε, και μειώνω το πολύ εξίδρωμα, όταν θα βάλω το αλτραζίλ, ο ασθενής πρακτικά μετά μπορεί να φύγει να πάει σπίτι του και να έρθει σε εξωτερική βάση μετά από μία εβδομάδα, 10 μέρες, να κάνει θεραπεία. Δεν χρειάζεται να μείνει στο νοσοκομείο, δεν χρειάζεται να μπαίνουν μηχανήματα, δεν χρειάζεται να μπαίνουν σφουγγάρια, αναρροφήσεις κτλ. Είναι δραματικό, ακόμα και σε πολύ βαριές. Στο περιστατικό που σας έδειξα με την κυρία που είχε διαλυθεί όλη η πλευρά, τη διώξαμε να πάει στο νοσοκομείο γιατί είχε ιδρυματοποιηθεί, να πάει σπίτι της, συγγνώμη, γιατί είχε ιδρυματοποιηθεί. Πραγματικά ήθελε να μένει στο νοσοκομείο για λόγους ασφαλείας και αναγκαστήκαμε να τη διώξουμε να πάει σπίτι γιατί δεν ήθελε να φύγει να πάει σπίτι. Και όταν γυρνούσε, κάθε φορά ήταν μήπως πρέπει να ξανακάνω εισαγωγή. Δεν πίστευε και η ίδια το πόσο γρήγορα θα βελτιωθεί. Και βέβαια δεν είναι μόνο είδατε τις εικόνες, την τρομακτική διαφορά του πώς επουλώθηκε το τραύμα αυτό. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι η κινητικότητα, γιατί υπήρχε μεγάλη βλάβη και στην μασχαλιά επιφάνεια με τα νεύρα, το οποίο βελτιώθηκε επίσης πάρα πολύ σημαντικά μέσα αυτό το διάστημα και άρχισε να χρησιμοποιεί το χέρι της, το οποίο ήταν ακίνητο τελείως. Άλλη ερώτηση? Αν δεν υπάρχει, να σας ευχαριστήσω πολύ εκ μέρους. Όποιος θέλει, είμαστε στο stand στη διάθεσή σας, αν έχετε περαιτέρω ερωτήσεις ή κάτι να ρωτήσετε. Φυσικά.